χαρά και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο με την αρχή άλλη. Στο σημερινό μας βίντεο θα μιλήσουμε για τις τάσεις της μόδας φθινόπωρο και χειμώνα 2023 και αυτό μείνετε συντονισμένοι μέχρι το τέλος και ακούστε πάρα πολύ προσεκτικά. Λοιπόν, γενικότερα η όλη κατάσταση με την αύξηση των τιμών και τον πόλεμο στην Ουκρανία μας έχει επηρεάσει πάρα πολύ. Όχι μόνο ψυχολογικά, αλλά και σχεδιαστικά. Για το λόγο αυτό, επειδή πολλοί άνθρωποι καταλαβαίνουμε ότι δεν μπορούν να ανανεώνουν συνεχώς την γκαρνταρόμπα τους, αποφασίστηκε φέτος να υπάρχουν κάποια κομμάτια statement, τα οποία μπορεί να υπάρχουν κιόλας στην ντουλάπα μας και συνεχίζουν να τα φοράμε και φέτος. Ξεκινάμε λοιπόν από το μαύρο παλτό. Το μαύρο παλτό με ένα άσπρο πουκάμισο, με τονισμένους ώμους πάντα. Και μιλάω για μαύρο παλτό γιατί οι περισσότερες έχουμε ένα μαύρο παλτό. Πόσο όμως ωραίο είναι και το κάμελ παλτό, το οποίο και εκείνο είναι ένα basic κομμάτι που θα μπορούσαμε να χρησιμοποιήσουμε όποια εποχή του χρόνου, όποια σεζόν, χωρίς να ακολουθούμε κάποια συγκεκριμένη τάση. Συνδυάζουμε λοιπόν, είπαμε, το παλτό με τονισμένους ώμους, μαζί με ένα πουκάμισο λευκό, που επίσης είναι κλασικό, αλλά μπορεί να έχει και μια ψηλή ρίγα, γιατί έτσι θα δούμε ότι και το ριγέ θα παίξει αρκετά. Ριγέ λοιπόν, είτε σε πουκάμισο μακρύ να το φοράμε ως φόρεμα, είτε συνδυασμένο με μια μίνι φουστίτσα, έτσι δίνει ένα λίγο πάνκα στυλ που επίσης συνεχίζεται και φέτος στη μόδα. Συνεχίζουμε να σκεφτόμαστε τι άλλο θα μπορούσαμε να φορέσουμε που να είναι κλασικό, διαχρονικό, και οι περισσότερες γυναίκες, επειδή ήταν και παλαιότερη τάση, έχουμε στην ντουλάπα μας. Τα μαντίλια και τα φουλάρια και οι εσάρπες, η καρό, αλλά και γενικότερα ένα ωραίο ζωγραφισμένο μαντίλι ή ένα μάλινο ωραίο έτσι τύπου σάιλ, θα μπορούσε να φορεθεί πάρα πολύ ωραία πάνω από ένα σακάκι ή πάνω από το παλτό μας με μια μεγάλη εντυπωσιακή καρφίτσα, που συνήθως, ας πούμε, στις περισσότερες πασαρέλες είδαμε ότι ήταν κάποια έτσι όργανα μουσικής. Εγώ δεν σας λέω απόλυτα για όργανα μουσικής, θα σας πω ότι η καρφίτσα που στηρίζει ένα ωραίο έτσι πλούσιο, καλής ποιότητας πάντα, φουλάρι, ξέρω εγώ, μαντίλι ή οτιδήποτε, θα είναι επίσης τάση. Γενικότερα καταλαβαίνετε ότι επενδύουμε στην ποιότητα. Συνεχίζεται επίσης, έχω να πω, η τάση με τη γραβάτα. Έτσι, αυτό το λίγο ανδροτζένεκο που λέω στυλ, με την γραβάτα, με το σακάκι ή πουκάμισο γραβάτα ή φόρεμα με γραβάτα, συνεχίζεται και φέτος για δεύτερη σεζόν, με γραβάτες που είναι βέβαια λίγο πιο κλασικές. Γιατί όπως είπαμε, κοιτάμε να φοράμε ρούχα που υπάρχουν στην ντουλάπα μας. Μπορούμε να δανειστούμε τη γραβάτα του μπαμπά, του αδερφού, του αγοριού μας. Όποιος φοράει γραβάτα, κλακ, θα την κλέβουμε και την φοράμε. Στη συνέχεια, για μας έτσι που είμαστε λίγο πιο ρομαντικές ψυχές και θέλουμε την τσαχπινιά μας, σου λέω, φιλινάδα μου, ότι πάλι τα λουδάκια καλή ώρα δεν χάνονται από τη μόδα. Βέβαια, αυτή τη φορά έχουν λίγο μια πιο goth έτσι αισθητική. Θα δούμε λίγο πιο πεσμένα τα χρώματα ή μονόχρωμα έτσι φόντο, που μπορεί να είναι μαύρα ή σκούρες αποχρώσεις γενικότερα, με άσπρα pattern λουλουδιών. Επίσης, τα λινζερί, πόσο κλασικά, πόσο έχουν φορεθεί χειμώνα και μπορώ να πω και καλοκαίρι, όμως λινζερί που εντάξει, να μην είναι το λινζερί το φανελάκι, έτσι, να πούμε ότι θα υπάρχει μια δαντελίτσα, θα υπάρχει λίγο παγέτα, μια λάμψη, οπότε έτσι ένα λίγο πιο luxury εσώρουχο που μπορεί να έχουμε στην δουλειά μας, μπορούμε να το φορέσουμε μέσα από το κοστούμι ή αν έχει το φόρεμά μας διαφάνεια, θα δούμε ότι γενικά διαφάνεια με εσώρουχο από μέσα θα παίξει πάρα πολύ. Επίσης και το μεταλλικό, γιατί σου λέω ότι το λινζέρι με την παγέτα θα είναι τάση. Συνεπώς και τα metallics γενικότερα, εντάξει, πέρα από το κομμάτι του εσωρούχου, σε μια καμπαρντίνα
ένα καλό δερμάτινο επανοφόρι μεταλλικό. Όπως επίσης και εντάξει το κλασικό παγετένιο φόρμα που μπορεί να έχει κάθε γυναίκα για να πάει στα μπουζούκια, να πιει ένα ποτό ή όπου όλοι μπορεί να βάλει τέλος πάντων την παγέτα, θα είναι επίσης και αυτό μία τάση. Και τέλος, η τάση που αγαπώ, που λατρεύω, έτσι μπορώ να πω ότι έχουμε μια μικρή επιστροφή των 50's. Κορίτσια, ο σωματότυπος κλεψίδρα, όσοι τον έχετε, δηλαδή πόσο τυχερές. Τονίζουμε γενικότερα ώμους και γοφούς και λεπταίνουμε τη μέση. Όπως θα δούμε και στο βιντεάκι που σας βάζω έτσι εδώ το link να το δείτε, ο σωματότυπος κλεψίδρα έχει τονισμένους ώμους και γοφούς και λεπτή μεσούλα. Πώς μπορούμε να την τονίσουμε τη μεσούλα αν δεν έχουμε με μια χοντρή ωραία ζώνη? Αλλιώς, αν έχουμε φυσικά αυτό το σωματότυπο και είμαστε ευλογημένοι από το Θεό, μπορούμε να βάλουμε έτσι μια λεπτή αλυσιδίτσα ή να επιλέξουμε ρούχα που να είναι πολύ στενά σε αυτό το σημείο. Αυτές ήταν οι τάσεις της μόδας. Ελπίζω το βίντεο αυτό να σου φάνηκε πολύ πολύ χρήσιμο. Να τα ακολουθήσεις αυτά τα tips που σου είπα, αυτές τις τάσεις, γιατί είναι πολύ εύκολο ρε κορίτσι και όλες πρέπει να έχουμε ένα μαύρο παλτό, ένα κάμερι και ένα λευκό πουκάμισο. Οπότε η ντουλάπα σου είναι σχεδόν έτοιμη. Φτάνει να ντυθείς σωστά, να ακολουθήσεις αυτά που σου είπα και θα είσαι πάντα μες στη μόδα. Καλή σου συνέχεια. Ακολουθούν τα χρώματα που θα δούμε έτσι αυτή τη σεζόν.